Και το φως εν την σκοτία φαίνει, και η σκοτία αυτό ου κατέλαβεν. Στην καρδιά του Αμαρουσίου, στην οδό Βασιλέως Αλεξάνδρου, υπάρχει ένα κτίριο που ο χρόνος ξέχασε. Ένα κέλυφος μνήμης, τυλιγμένο στη σιωπή. Για τους περαστικούς είναι απλώς ένα στίχος που φθήρεται. Για την ιστορία όμως είναι η Λασκαρίδιος στέγη τυφλών. Ένα μέρος που γεννήθηκε για να δώσει φως σε όσους δεν μπορούσαν να το δουν και που τώρα βυθίζεται στο δικό του σκοτάδι. Αλλά αυτό το κτίριο δεν γεννήθηκε από τη σιωπή. Γεννήθηκε από το όραμα μιας γυναίκας που έβλεπε καθαρά μέσα στο σκοτάδι των άλλων. Της Ειρήνης Λασκαρίδου. Μια πρωτοπόρος παιδαγωγός που ταξίδεψε στην Ευρώπη όχι για να δει τον κόσμο, αλλά για να μάθει πώς να τον περιγράψει σε όσους δεν θα τον έβλεπαν ποτέ. Εκείνη έφερε τη γραφή Μπράιλ στην Ελλάδα. Εκείνη έδωσε στα ελληνικά γράμματα μια μορφή που μπορούσαν να αγγίξουν τα δάκτυλα. Το 1938 το όραμά της βρήκε στέγη εδώ, σε αυτό το κτίριο των 3 ορόφων. Μια δωρεά ψυχής που έγινε το θεμέλιο για δεκάδες ζωές. Η Λασκαρίδιος στέγη δεν ήταν ένα απλό ίδρυμα. Ήταν ένας κόσμος φτιαγμένος από ήχο και αφή. Εδώ το σκοτάδι δεν ήταν τέλος, αλλά αρχή. Οι κουκκίδες σε μια σελίδα γίνονταν ολόκληροι κόσμοι. Ο ρυθμικός χτύπος του αργαλιού ήταν ο χτύπος της καρδιάς του σπιτιού. Τα χέρια μάθαιναν να υφαίνουν, όχι μόνο κλωστές, αλλά και το μέλλον. Κορίτσια και γυναίκες που η κοινωνία άφηνε στο περιθώριο, εδώ έβρισκαν καταφύγιο, γνώση και πάνω απ' όλα αξιοπρέπεια. Μάθαιναν μουσική, οικιακή οικονομία, μία τέχνη. Μάθαιναν να είναι αυτόνομες. Για δεκαετίες αυτοί οι τύχοι αντιχούσαν από τις φωνές, τη δημιουργία και την ελπίδα τους. Μέχρι που το πρωινό της 13ης Ιουλίου 2013 ο χτύπος σταμάτησε. Οι αργαλοί σίγησαν. Η μουσική τελείωσε. Μετά από δεκαετίες ζωής, οι πόρτες της στέγης έκλεισαν ευνίδια. Στην αρχή προσωρινά είπαν. Το Σεπτέμβριο του ίδιου έτους, επίσημα, οι 8 τελευταίες γυναίκες που την αποκαλούσαν σπίτι βρέθηκαν στο κενό. Τα χρόνια που ακολούθησαν δεν έδειξαν έλεος. Η εγκατάλειψη έφερε τη φθορά και η φθορά τη λαιλασία. Ό,τι είχε αξία ξεριζώθηκε, αφήνοντας πίσω μόνο τα φαντάσματα όσων υπήρξαν. Το κτίριο που κάποτε προστάτευε τους ευάλωτους κινδύνεψε να χαθεί σε πληστηριασμό για ένα χρέος προσβολή, 26.000 ευρώ. Σήμερα η Λασκαρίδιος στέγη περιμένει, παγιδευμένη ανάμεσα στη μνήμη και τη λύθη. Οι φορείς των τυφλών παλεύουν να τιμήσουν τη θέληση της ιδρύτριάς της, ζητώντας να γίνει ξανά ένας χώρος φροντίδας. Ο Δήμος διεκδικεί τον χώρο για τις δικές του ανάγκες. Και καθώς οι εκκλήσεις χάνονται στη γραφειοκρατία, το κτίριο παραμένει σιωπηλός μάρτυρας. Μια υπενθύμηση όχι μόνο για το όραμα μιας σπουδαίας γυναίκας, αλλά και για το πόσο εύκολα μια κοινωνία μπορεί να γυρίσει την πλάτη και να ξεχάσει. Μια υπόσχεση αφημένη να σαπίζει στην καρδιά της πόλης.
Τι απογίνονται όμως οι ψίθυροι, οι μελωδίες, τα βήματα που για δεκαετίες πότισαν αυτούς τους στίχους? Όταν ένας χώρος τόσο γεμάτος από ζωή εισηγεί απότομα, η ενέργειά του απλώς χάνεται ή μήπως παραμένει? Οι ερευνητές του παραφυσικού υποστηρίζουν ότι τα έντονα επαναλαμβανόμενα συναισθήματα, ελπίδα, ο φόβος, η μοναξιά, η χαρά της δημιουργίας και κυρίως το σοκ της απότομης εγκατάλειψης μπορούν να αποτυπωθούν σε έναν χώρο, σαν μια ηχογράφηση στην ίδια την πέτρα, μια θεωρία γνωστή ως stone tape. Και αν υπάρχει ένα μέρος όπου οι αισθήσεις πέραν της όρασης ήταν τα πάντα, ήταν αυτό. Ένας κόσμος που οριζόταν από την αφή, τον ήχο, τη διαίσθηση. Ένας κόσμος που ίσως συνεχίζει να μιλάει σε όποιον είναι πρόθυμος να ακούσει με τον ίδιο τρόπο. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Όχι για να κυνηγήσουμε σκιές, αλλά για να φουγκραστούμε τη σιωπή. Με τον εξοπλισμό μας, ως σύγχρονα αυτιά και με τις αισθήσεις μας τεντωμένες στο έπακρο, θα προσπαθήσουμε να συνδεθούμε με την ξεχασμένη ιστορία της λασκαριδίου στέγης. Θα αναζητήσουμε τις αντιχήσεις του παρελθόντος, τις ψυχές που αν και εκδιώχθηκαν, αυτές ίσως να μην έφυγαν ποτέ. Η πόλη μείνει πίσω και ο δρόμος μπροστά χάνεται μέσα στη νύχτα. Οι προβολείς γλιστρούν πάνω στην άσφαλτο σαν σκέψεις που δεν υπόθηκαν ποτέ. Πηγαίνουμε προς έναν τόπο που κάποτε ήταν φως για όσους δεν μπορούσαν να το δουν. Έναν χώρο γεμάτο φωνές, αγγίγματα, ανάσες. Κι όμως τώρα τίποτα, μόνο σιωπή και σκόνη. Αναρωτιόμαστε αν οι τοίχοι θυμούνται. Αν μέσα στις ρογμές τους υπάρχει ακόμα ηχό εκείνων που έμαθαν να βλέπουν με την ψυχή. Απόψε δεν ψάχνουμε μονάχα τι απέμεινε από το κτίριο, αλλά να βρούμε αν κάτι ζει ακόμα μέσα του. Γιατί ίσως το φως που χάθηκε να μην έσβησε ποτέ. Απλώς περιμένει να το δει κάποιος ξανά. Η έρευνά μας ξεκινά τώρα και το πρώτο βήμα είναι να μπούμε στο σκοτάδι τους. Εδώ κάθε ήχος είναι ανάμνηση, κάθε τείχος μια ιστορία που δεν υπόθηκε ποτέ. Σε αυτό το σημείο του ντοκιμαντέρ δεν ψάχνουμε μόνο φαντάσματα, ψάχνουμε νόημα μέσα στο άειλο. Για να το κατανοήσουμε πρέπει να κοιτάξουμε μέσα από τον φακό του αποκρυφισμού, εκεί όπου η επιστήμη συναντά την πίστη και το φως συναντά τη σκιά. Πολλές εσωτερικές παραδόσεις μιλούν για το τρίτο μάτι. Θεωρείται η πύλη προς την ανώτερη συνείδηση, τη διαίσθηση και την ικανότητα να βλέπει κανείς άβρες, πνεύματα και αλήθειες πέρα από το φυσικό κόσμο. Η ενεργοποίησή του συχνά συνδέεται με την αποστασιοποίηση από τις φυσικές αισθήσεις. Αυτή ίσως είναι η πιο δυνατή σύνδεση, σε ένα μέρος όπου η φυσική όραση ήταν ανύπαρκτη. Η θεωρία του αποκρυφισμού θα μπορούσε να θέσει το ερώτημα: μήπως η στέρηση της φυσικής όρασης
οδηγούσε σε μια υπερενεργοποίηση της εσωτερικής ψυχικής όρασης. Τα κορίτσια, ζώντας ένα κόσμο χωρίς οπτικά ερεθίσματα, μπορεί να ήταν ασυνείδητα πολύ πιο ανοιχτές στην αντίληψη του αόρατου κόσμου. Η έρευνά μας θα μπορούσε να θεωρηθεί ως μια προσπάθεια να αντιληφθούμε αυτό που εκείνες ίσως έβλεπαν ή αισθάνονταν καθημερινά. Η ψυχομετρία είναι η παραψυχική ικανότητα ανάγνωσης της μνήμης, ενός αντικειμένου ή ενός χώρου μέσω της αφής. Η θεωρία πρεσβεύει ότι τα αντικείμενα και ειδικά η τύχη ενός κτηρίου ηχογραφούν τα έντονα συναισθήματα και τα γεγονότα που συμβαίνουν γύρω τους. Ένα ευαίσθητο άτομο μπορεί αγγίζοντάς τα να δει αυτές τις αναμνήσεις. Η ζωή στη στέγη ήταν ένας κόσμος αφής. Η γραφή Μπράιγ είναι η επιτομή της γνώσης μέσω της αφής. Οι αργαλοί, τα μουσικά όργανα, οι τοίχοι που τις καθοδηγούσαν στους διαδρόμους, τα πάντα ήταν μια συνεχής απτική εμπειρία. Θεωρητικά, η τύχη του κτηρίου είναι ποτισμένη με δισεκατομμύρια τέτοιες απτικές αναμνήσεις και συναισθήματα. Στον τελετουργικό αποκρυφισμό, εγρηγορός είναι μια αυτόνομη ψυχική οντότητα που δημιουργείται από τη συλλογική σκέψη, πίστη και συναίσθημα μιας ομάδας ανθρώπων. Όσο περισσότερη ομάδα εστιάζει σε μια ιδέα ή έναν σκοπό, τόσο πιο ισχυρός και αυτόνομος γίνεται ο εγρηγορός. Για δεκαετίες, δεκάδες γυναίκες ζούσαν μαζί με έναν κοινό σκοπό, τη μόρφωση, την αυτάρκεια, την επιβίωση. Είχαν κοινές ρουτίνες, κοινές ελπίδες, κοινούς φόβους. Θεωρητικά, αυτή η έντονη και μακρόχρονη συλλογική ενέργεια θα μπορούσε να έχει δημιουργήσει έναν εγρηγορό, το πνεύμα της στέγης. Το απότομο κλείσιμο του Ιδρύματος δεν θα σκότωνε απαραίτητα αυτή την οντότητα. Αντιθέτως, θα την τραυμάτιζε, αφήνοντάς τη δεμένη με το χώρο, ίσως μπερδεμένη ή θλιμμένη, ίσως και εξοργισμένη. Τα φαινόμενα που ερευνούμε θα μπορούσαν να μην προέρχονται από μεμονωμένες ψυχές, αλλά από την πληγωμένη συλλογική συνείδηση του μέρους. Ακασικό αρχείο αφορά μια θεοσοφική έννοια που περιγράφει μια παγκόσμια βιβλιοθήκη ή δόνηση που περιέχει την καταγραφή κάθε γεγονότος, σκέψης και συναισθήματος που έχει υπάρξει ποτέ. Είναι το κοσμικό αρχείο της ύπαρξης. Αυτή η θεωρία είναι μια πιο μυστικιστική εκδοχή του Stone Tape. Τι να λέμε ότι η ενέργεια είναι γραμμένη στην πέτρα, θα μπορούσαμε να πούμε ότι το κτίριο, λόγω της έντονης ιστορίας του, λειτουργεί ως κεραία, που πιάνει ευκολότερα το σήμα από το τοπικό του κεφάλαιο στο ακασικό αρχείο. Τα παραφυσικά φαινόμενα θα μπορούσαν να ερμηνευθούν ως διαρροές από αυτό το αρχείο, ψίθυροι της ιστορίας που προσπαθούν να ακουστούν στο παρόν. Στη διάρκεια της νυχτερινής μας περιήγησης στο χώρο, ο φακός της κάμερας έπιασε κάτι ενδιαφέρον, το οποίο ουδής από εμάς δεν το αντιλήφθηκε. Μπροστά από τον Νίκο που ηγείται της περιήγησης, μία νεφελώδης λευκή κίνηση παρατηρείται προς τα αριστερά, ενώ σχεδόν ταυτόχρονα ένα λευκό λαμπερό orb φεύγει ψηλά. Η ομάδα στο εκκλησάκι της Αγίας Παρασκευής που βρίσκεται εντός της στέγης εντόπισε υπολείμματα από χρησιμοποιημένα κεριά ρεσό καθώς και το κουφάρι από ένα αποκεφαλισμένο περιστέρι. Στοιχεία που οδηγούν στο συμπέρασμα ότι ο χώρος πιθανότατα να έχει βεβηλωθεί από σκοτεινές τελετές.
Γράφεις, Ναι, ναι. Οκ, και εγώ. Συνεδρία EVP στο Παρεκκλήσι. Εάν υπάρχει κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας στον χώρο, έχει το ελεύθερο να επικοινωνήσει μαζί μας μέσω των συσκευών που σου δείχνω στα δυο μου χέρια. Είτε μπορείς να μιλήσεις στη συσκευή στο δεξί μου χέρι, είτε να ενεργοποιήσεις τα λαμπάκια στη συσκευή στο αριστερό μου χέρι. Έχουμε έρθει με σεβασμό στο χώρο εδώ, με μοναδικό σκοπό να βγάλουμε αλήθειες προς τα έξω. Βλέπουμε ότι κάποιος έχει βεβηλώσει ή κάποιοι το Παρεκκλήσι εδώ. Το κεφάλι από ένα περιστέρι, κάποια αρεσό, φινή ανάμεσα, είναι προφανές ότι κάποιοι προσπαθούν να κρατήσουν το εκκλησάκι σε λειτουργία, αλλά και κάποιοι έχουν κάνει κάτι πιο σκοτεινό εδώ μέσα. Αν σε ενοχλούμε, άναψε τα λαμπάκια στη συσκευή, ως θετική απάντηση. Υπάρχει κάτι αόρατο σε εμάς, εδώ στο κτίριο που μας παρακολουθεί. Το πρωί που είχαμε έρθει υπήρχαν ενδείξεις στο χώρο αυτό. Τα κόκκινα αρεσό εδώ πέρα που βλέπω κάτω που έχουν χρησιμοποιηθεί. Για ποιανού επίκληση έχουν χρησιμοποιηθεί. Τέλος πρώτης συνεδρίας. Η κάμερα που έγραφε στο διάδρομο που είχαμε τοποθετήσει το πλέγμα λέιζερ πιάνει στο βάθος του διαδρόμου στην τζαμόπορτα μία ανομαλία η οποία ομοιάζει με ανθρώπινη φιγούρα.
Μετά από αυτό η ομάδα θα συνεχίσει με τον Νίκο σε μια συνεδρία με Ecovox. Συνεδρία Ecovox στο Εκκλησάκι. Υπάρχει κάποιος ή κάτι στο χώρο εδώ μαζί μας? Τι κτίριο είναι αυτό που είμαστε εδώ σήμερα? Ήταν ίδρυμα για τυφλούς? Ήταν κάτι άλλο? Για τυφλούς, η πέτρα δεν σπάζει. Μια φράση που μοιάζει να γνωρίζει τον τόπο και την ιστορία του. Για τυφλούς, όχι μόνο για εκείνους που έχασαν την όραση, αλλά για όλους όσοι δεν βλέπουν με τα μάτια της ψυχής. Για εκείνους η πέτρα, το ιερό, το θεμέλιο, η αποκάλυψη μένει κλειστή, δεν σπάει, δεν ραγίζει, δεν αποκαλύπτεται σε όποιον δεν είναι έτοιμος να δει. Η φωνή μιλά για την πέτρα, το σύμβολο της πίστης, για εκείνο το άφθαρτο θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίζεται το φως. Και δεν είναι τυχαίο, γιατί και ο ίδιος ο Χριστός ονόμασε τον Απόστολο Πέτρο, την πέτρα πάνω στην οποία θα οικοδομηθεί ο ναός του. Και τότε ακούστηκε η δεύτερη φράση, μια αποκάλυψη ταυτότητας. Οι Άγιοι, εδώ είναι οι Άγιοι, σχεδόν σαν υπόσχεση. Όχι σκοτάδι, όχι εγκλωβισμένες ψυχές, μόνο παρουσία φωτός. Ο χώρος αυτός δεν είναι στοιχειωμένος, είναι ζωντανός πνευματικά. Ένας ναός μέσα σε ίδρυμα ανθρώπων που δεν βλέπουν, μα ίσως νιώθουν το φως πιο βαθιά από όλους. Το εκκλησάκι της Αγίας Παρασκευής στέκει σαν πνευματικός θώρακας μέσα στη στέγη τυφλών. Προσπάθησα να ανάψει τη συσκευή που έχω μπροστά μου. Έχεις τη δύναμη να το κάνεις ή δεν μπορείς? Μήπως θες να την μετακινήσω και να την πάω έξω από το εκκλησάκι, τότε θα μπορέσεις να το ανάψεις. Ωραία, θα τη μεταφέρω έξω από το εκκλησάκι, να δω αν θα μπορέσεις να το ανάψεις. Προσπάθησε το να την ανάψεις, αν σε ενοχλούσε εδώ το σημείο και δεν μπορούσες. Τι ζητάτε σε αυτόν εδώ το χώρο? Ένα ίδρυμα για τυφλούς ήταν. Εσείς τι δουλειά έχετε εδώ μέσα? Σας αρέσει να πηγαίνετε σε μέρη που υπάρχει πόνος και δυστυχία? Ευχαριστιέστε με αυτό. Δοκίμασε να ανάψεις τη συσκευή που είναι έξω.
που την έχω αφήσει εκεί μπροστά. Ή κάνε ένα κτύπο, να τον ακούσουμε. Δώσε μας ένα σημάδι. Δώσε μας ένα σημάδι ότι είσαι εδώ. Ότι έχεις τη δύναμη να το κάνεις. Είμαι ο αναθέτης. Η λέξη αναθέτης στα αρχαία και μεσαιωνικά ελληνικά σημαίνει κυριολεκτικά αυτόν που αναθέτει κάτι, δηλαδή προσφέρει, αφιερώνει, παραδίδει, συνήθως σε θεότητα ή ναό. Στη μεταγενέστερη χρήση, ειδικά λαϊκή, αναθέτω πήρε και χρειά κατάρας, π.χ. αναθεματισμένους. Άρα ο αναθέτης μπορεί να ακουστεί σαν εκείνος που ρίχνει την κατάρα. Άρα η φράση «είμαι ο αναθέτης» μπορεί να σημαίνει «είμαι εκείνος που αφιερώνει ή προσφέρει θυσία» ή «είμαι εκείνος που αναθεματίζει, που ρίχνει την κατάρα». Με μια συμβολική εσωτερική ανάγνωση, στο πλαίσιο που προηγήθηκε της συνεδρίας, πόνος, χυθικαίμα, «είμαι η γριά, είμαι η σκιά σου», «είμαι ο αναθέτης» μοιάζει να συμπληρώνει το μοτίβο. Μια γυναικεία φωνή, υγριά, σκιά, μια φωνή που δηλώνει ανώτερη πνευματική ταυτότητα. «Είμαι ο αναθέτης», σαν να δηλώνει αυτός που δέχεται ή διαχειρίζεται τις προσφορές των ανθρώπων. Θα μπορούσε να είναι η προσωποποίηση του ίδιου του τόπου, μιας ενέργειας που τρέφεται από πόνο, αίμα και αφιερώσεις. Υπάρχει και η ψυχοπνευματική διάσταση. Αν το πάρουμε πιο εσωτερικά, μέσα από τη θεωρία της αντανάκλασης συνείδησης, το «είμαι ο αναθέτης» θα μπορούσε να είναι η σκιά πλευρά του ίδιου ερευνητή ή της ομάδας. Εκείνο το κομμάτι που αναθέτει, δηλαδή παραδίδει κάτι στο σκοτάδι για να το ακούσει πίσω. Υπήρξαν χρέη και έκλεισε το ίδρυμα ή έκλεισε για άλλους λόγους? Δοκιμάσουμε να δούμε στο ιερό. Μπορείς να μπεις μέσα? Μπορείς να μπεις στο ιερό ή φοβάσαι? Δοκίμασε να κάνεις ένα θόρυβο πίσω, να καταλάβω τι είσαι μέσα στο ιερό. Υπερκατήσει απάνω και γυρνάω πάνω και φωτίζει, έχει στίγμα. Θερμικό πολύ. Ναι. Είσαι στο πάνω μέρος του ιερού. Ανήκεις στο καλό ή στο κακό? Είναι απίστευτο, έτσι. Πόσο είναι? Λες και είναι 3 λάμπες αναμένες πάνω και φωτίζει κι άλλο, τυφλώνει την οθόνη. Εκεί που είναι τα φωτοστέφανα. Στο σημείο αυτό η θερμική κάμερα έπιασε 3 έντονα φωτεινά σημεία πάνω στο ιερό. Στη συνέχεια και καθώς κατεβαίνει το πλάνο, μια θερμική μορφή
αχνοφαίνεται δίπλα στον Νίκο. Και στα δύο δεν γίνεται. Ή το ένα ή το άλλο θα είσαι. Πες μου το όνομά σου. Μπορείς να πεις καθαρά και σιγά το όνομά σου. Ποιος είναι εδώ μαζί μας? Ποιοι είναι εδώ μαζί μας? Τη στιγμή που αναφέρει ότι ήρθε ο Χαγγέντη, το 48ο όνομα από τη λίστα δαιμόνων στην κλίδα του Σολομώντα, η κάμερα στο διάδρομο πιάνει την εξής περίεργη καταγραφή, η οποία μοιάζει σαν μισό πρόσωπο. Ποιοι είναι εδώ μαζί μας? Όταν μάλιστα ενώσαμε το καρέ με το ανεστραμμένο είδωλό του, αν υποθέσουμε ότι αυτό που διαγράφεται είναι κεφάλι, αντί για πρόσωπο έχει μια ανεστραμμένη πεντάλφα. Η ομάδα συνεχίζει τις συνεδρίες της στην αίθουσα που η κάμερα έπιασε τις λευκές καταγραφές κατά τη διάρκεια του walk-through. Βρίσκεσαι εδώ μαζί μας. Είναι κάποιος εδώ. Είσαι εδώ μαζί μας. Τι σε φέρνει εδώ? Έχεις ζήσει σε αυτούς εδώ τους χώρους? Έχεις υπάρξει ζωντανός εδώ? Γιατί ήσουν εδώ? Είχες στάματα με την όρασή σου? Είναι πολύ ένας σε αυτό το χώρο. Πόσοι είστε? Τώρα σε αυτή την κατάσταση που έχεις περιέλθει με τα θάνατον ίσως. Μπορείς να μας δεις καθαρά? Έχεις δει το φως? Μας βλέπεις? Ήσουν άνθρωπος, ήσουν αδαίμονας, τι ήσουν? Σε τι πιστεύεις? Έχουν γίνει τελετές σε αυτό το χώρο, σε αυτό το μέρος. Σε ποιο δρόμο έχουν γίνει? Στο σημείο αυτό που λέει πρέπει να φύγω, μπροστά από την Ελένη, ένα λευκό ορμπ απομακρύνεται από κάτω προς τα πάνω. Σε ενοχλεί η ανθρώπινη παρουσία? Έρχονται συχνά άνθρωποι εδώ? Κάνουν τελετές? Τι
Τι τους έχεις δει να κάνουν εδώ? Στο σημείο αυτό, ένα λευκό όρμπ φεύγει με ταχύτητα πάνω από την Ελένη με κατεύθυνση προς τον Χάρη. Θες να φύγουμε? Δεν φεύγω από εδώ αν δεν μου πεις να φύγουμε. Επηρέασε τη συσκευή αν θες. Για να μας δείξεις ότι θες να φύγουμε. Αλλιώς θα συνεχίσουμε τις ερωτήσεις. Μας βλέπεις καθαρά? Πόσοι είμαστε? Κινδυνεύουμε? Θες να φύγουμε? Αν θες να φύγουμε, δήλωσε το ξεκάθαρα. Επηρέασα τη συσκευή. Επηρέασα τη. Αλλιώς θα συνεχίσω τις ερωτήσεις. Θες να φύγουμε? Σε αυτό το σημείο η ομάδα θα συνεχίσει στον ίδιο χώρο μια συνεδρία EVP. Συνεδρία EVP στην τραπεζαρία. Εάν υπάρχει κάποιος ή κάτι εδώ στο χώρο, δήλωσε την παρουσία σου μέσω των δύο συσκευών που είναι εδώ στο τραπέζι. Ακούστηκε μια βαριά φωνή στο Spirit Box η οποία κάπως τρόμαξε την Ελένη. Ήσουν εσύ αυτός? Ήταν κάποιος άλλος? Πρώην ένικος της στέγης τυφλών? Ή κάποιος όρατος κατακτητής του χώρου? Πες μου το όνομά σου,
στη συσκευή που κρατάω εδώ στο δεξί μου χέρι. Υπάρχει κίνδυνος για εμάς που βρισκόμαστε εδώ πέρα στο χώρο? Τι είναι αυτό? Τον ήχο αυτό εσύ τον έκανες? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Αν ναι, ξανακάνω τον. Σαν τρίξιμο πόρτας ακούστηκε. Σαν τρίξιμο πόρτας ακούστηκε. Σαν τρίξιμο πόρτας ακούστηκε. Να πούμε ότι δεν έχει αέρα καθόλου σήμερα. Είμαστε ανεπιθύμητοι εδώ στο χώρο. Πάντως, όσο περνάει η ώρα, λίγο αρχίζει και βαραίνει σιγά σιγά. Όχι πολύ, αλλά είναι αισθητή η διαφορά. Μετά από αυτές τις πλούσια ανταποδοτικές συνεδρίες στην αίθουσα της τραπεζαρίας, η ομάδα πλέον καταλαβαίνει ότι η ατμόσφαιρα δεν είναι πλέον ίδια. Καθώς προχωράει η νύχτα, ο Χάρης, ο Νίκος και η Ελένη συνεχίζουν την έρευνα στον δεύτερο όροφο του κτηρίου, ο οποίος είναι πολύ πιο ατμοσφαιρικός, αλλά σε πολύ άθλια κατάσταση και υγειονομικά ο πιο επικίνδυνος. Χαρό. Αυτό είναι τρελό. Γιατί το ένα είναι νεκρό στην ουσία και το άλλο έχει φτάσει στα κόκκινα. Δεν είχε στο μαύρο την άλλη φορά που είχαμε έρθει. Ναι, πάλι το Τα ίδιο. κινητά είναι κλειστά. Ναι, το δικό σου ήταν έτσι νεκρό και το δικό. Κινητό κλειστό, έτσι. Ναι, ναι, το έχω κλείσει το ίδιο. Για αλλάξε τα χέρι. Ανάβει για το άλλο. Κάτι γίνεται με το χέρι μου. Το αριστερό. Όχι, ανάβει για το άλλο. Πιθανόν το K2 αυτό να μην έχει τέτοιο, να έχει μπαταρία πεσμένη. Το μαύρο. Είναι καινούργια, λέει. Ακούγεται απ' έξω από τη θέση. Απίστευτο, έτσι. Ναι, δεν είναι. Λογική, νομίζω δεν υπάρχει σε αυτό. Λογική. Δεν υπάρχει καμία λογική. Οι πόρτες που ανοιγοκλείνουνε, τις κάνεις εσύ? Οκ, πάμε παιδιά,
Συνεδρούλα. Υπάρχει κάποιος εδώ πέρα, στο δεύτερο όροφο, που παίζει μαζί μας? Εάν ναι, ενεργοποίησε τις συσκευές τις τρεις εδώ πέρα, στο πρεβάζι, ή αυτή εδώ, μπροστά στη λάμπα. Μπορείς να μου πεις το όνομά σου ή τα ονόματά σας? Πόσο παλιοί ένοικοι είστε? Τώρα από εκεί που είστε, βλέπετε, μας βλέπετε εμάς? Θα σου κλείσω εδώ τη συσκευή αυτή. Μπορείς να ενοχλήσεις τις άλλες δύο. Εσείς ποιοι είστε και από πού έρχεστε? Μπορείτε να κάνετε κάποιο θόρυβο μέσα στον όροφο εδώ πέρα για να μας δείξετε την παρουσία σας? Ποιοι έχουν φέρει το κτίριο εδώ, σε αυτή την κατάδεια? Εσύ μεγάλησες στο Σβέκο? Θέλετε να πάμε κάπου αλλού? Εκεί που, στο βάθος του διαδρόμου? Γελάς, Είσαι πονηρή εσύ που γελάς. Η ομάδα θα συνεχίσει τη συνεδρία της στον τρίτο όροφο της στέγης. Εκεί προσέξαμε ότι ο χώρος έχει αλλάξει από την πρωινή έρευνα. Ζημιές και μικροστίες φωτιάς. Γεγονός που υποδηλώνει τη συχνή ανθρώπινη παρουσία και τις περιθωριακές δραστηριότητες. Ωραία. Συνεδρία EVP στον δεύτερο όροφο. Είσαι εδώ μαζί μας? Και έχουμε έρθει στον επάνω όροφο. Το είπες και κάτω, να ανέβουμε επάνω και έχουμε ανέβει.
Δώσε μας ένα σημάδι ότι είσαι εδώ. Μπορείς να πλησιάσεις τις συσκευές που είναι εδώ στο αριστερό μου χέρι. Προσπάθησε να κάνεις ένα θόρυβο. Στο κτίριο να δηλώσει την παρουσία σου. Μπορείς να έρθεις δίπλα μου, αριστερά μου, δεξιά μου, μπροστά μου. Στα αριστερά μου εμένα. Πρέπει να είναι πίσω στη γωνία. Στη γωνία. Πες μου το όνομά σου. Γιατί κρύβεσαι? Έκανες την εμφάνισή σου για κάποια δευτερόλεπτα και εξαφανίστηκες. Εκεί στη γωνία. Έχει γίνει κάτι εκεί στη γωνία? Μήπως σταματήσουμε το EVP για να βάλουμε και τίποτα άλλο? Ναι. Σε είδαμε πριν, εμφανίσεις για 2 δευτερόλεπτα. Μπορείς να μιλήσεις μέσω της συσκευής που κρατάω στο αριστερό μου χέρι. Έχει σχέση με την κυρία Λασκαρίδου που ήρθε στη δυσκολία αυτή. Είσαι η Λασκαρίδου. Στέκομαι εδώ πέρα, δίπλα στο βιβλίο της. Ξέρεις πώς λέγεται το βιβλίο αυτό? Ναι, πώς λέγεται? Ποιο βιβλίο είναι? Μπορείς να το μετακινήσεις? Άμα θέλεις να το διαβάσεις. Και να μου πεις το πίσω του βιβλίου.
Σε είδαμε πριν, ήσουν εδώ, εμφανίστηκες έστω και για λίγο. Ήσουν εδώ δεξιά στην γωνία. Έλα εδώ μπροστά μου. Έλα εδώ μπροστά μου και μίλησέ μου για σένα. Μίλησέ μου για σένα, πες μου τι κάνεις εδώ, ποιος είσαι, γιατί παραμένεις εδώ. Αν σε ενοχλώ διαφορετικά, ενεργοποίησε κάποιες από τις συσκευές που είναι πάνω από μένα στο καρδάκι. Για να καταλάβω τι σε ενοχλώ και να σταματήσω τη συνεδρία. Ξέρεις ποιοι είμαστε εμείς. Πώς με λένε εμένα. Στη συγκεκριμένη συνεδρία, δίχως να υπάρχει κάποια λογική εξήγηση, η υπέρυθρη κάμερα, η θερμική κάμερα, ο ψηφιακός κατεγραφέας ήχου και η κανονική κάμερα που κατέγραφαν τη συνεδρία μπλοκάρισαν και μας άφησαν χωρίς υλικό, παρά μόνο την εικόνα και τον ήχο από την κάμερα Kinect που παρακολουθείτε. Είναι πολλά τα βιβλία, τα θεολογικά και τα εκκλησιαστικά εδώ. Είναι και το παρεκκλήσι κάτω, πολλές εικόνες Αγίων. Νιώθεις ότι είσαι σε έναν χώρο που σε εκφράζει ή νιώθεις μια δυσφορία που είσαι εδώ? Δεν σου αρέσει που είσαι εδώ? Τι σε κρατάει σε αυτό εδώ το μέρος? Νιώθεις ότι είσαι εγκλωβισμένος και θες να φύγεις? Υπάρχει κάτι που μπορούν να κάνουν για σένα για να φύγεις από εδώ? Δεν σε πείραζε να σου έκανα και άλλες αδελφές ερωτήσεις? Όπως για πράγματα για το μέλλον. Ξέρεις αν ποτέ οι δύο εκκλησίες θα μοιαστούν? Στην τελειέρα είναι μπροστά. Δεξιά μου ή αριστερά μου? Εδώ, δεξιά σου. Νιώθεις απειλή με την παρουσία μας? Δεν υπάρχει λόγος να φοβάσαι. Δεν θέλω να σου κάνουμε κακό, θέλουμε απλά να πάρουμε κάποιες απαντήσεις. Σεβόμαστε απόλυτα το χώρο και εσένα. Στο τραπέζι μπροστά σου. Νιώθεις απειλή που είμαστε εδώ? Θες να φύγουμε? Πώς νιώθεις που είσαι εδώ? Σε πειράζει που είναι τόσα εκκλησιαστικά βιβλία εδώ γύρω σου? Σε ποιον Θεό, ας πούμε, πιστεύεις?
Γνωρίζεις πράγματα για το μέλλον? Πες μου κάποια πράγματα που θα γίνουν στο μέλλον. Ας πούμε, οι δύο εκκλησίες, όπως ερώτησα πριν, θα ενωθούν ποτέ? Η δυτική με την ανατολική. Θες να μου πεις για το Φιλόπουλο? Το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται του Πατρός για μέσω του Υιού στον κόσμο. Είναι μια σωστή διατύπωση? Πες μου κάποια πράγματα για τους ανθρώπους που έρχονται εδώ πέρα. Έχουμε βρει 2 νεκρά ζώα σε αυτόν εδώ το χώρο. Έχουν κάποια σχέση με τελετές? Τι έχεις δει να συμβαίνει εδώ? Τι γίνει αυτό το μέρος ίδρυμα? Μπορείς να μας πεις τι ήταν? Είναι 2. Τώρα Okay. εμφανίστηκαν 2 ταυτόχρονα. Πάλι. Ένας στο τραπέζι, ένας στην ταριέρα. Okay. Θες να μας κάνεις κακό? Τι είσαι? Τι είσαστε? Γιατί είστε εδώ? Τι σας κρατάει σε αυτό εδώ? 3. Τι κάνετε εδώ? Σας πειράζει που είμαστε εδώ? Σας ενοχλεί η ανθρώπινη παρουσία? Κινδυνεύουμε που είμαστε εδώ? Μήπως σας ενοχλούμε? Άμα θέλουμε ένα παπά να εγκριάσει το χώρο, ας πούμε, θα σας επηρεάσει αυτό αρνητικά? Άμα σας ενοχλούμε, κάντε ένα θόρυβο. Οποιοδήποτε θόρυβο. Κάντε τον να είναι διαπεραστικός για να καταλάβουμε ότι σας ενοχλούμε και να φύγουμε. Άρα δεν σας πειράζει που είμαστε εδώ? Θέλετε να μας πείτε κάτι? Φαίνονται ακόμα χάρη. Ναι. Θέλετε να μας πείτε κάτι εσείς, το οποίο θέλετε να το μάθουν οι άνθρωποι, για εσάς? Οτιδήποτε. Είτε έχει να κάνει με το χώρο, είτε για εσάς. Πείτε το εύκολο. Να δοκιμάσουμε κάτι. Μπορείτε να περάσετε τον κύκλο, να μπείτε μέσα στον κύκλο. Δοκιμάστε να περάσετε μέσα τον κύκλο, να έρθετε ακόμα πιο κοντά. Ή δεν μπορείτε, σας ενοχλεί.
Είναι ένας κύκλος από αλάτι. Σας ενοχλεί το αλάτι? Δοκιμάστε να μπείτε μέσα στο κύκλο αυτό. Είναι ακόμα χάρη? Τώρα όχι. Φύγανε. Στο παρόν, ναι. Ένα εδώ στην Ιταλιέρα. Γιατί φύγατε οι υπόλοιποι, φοβηθήκατε? Μπορείτε να πείτε τι έχω κάνει πάνω στην μπλούζα που φοράω, τι έχω κάνει? Κάτι έχω σχηματίσει πριν έρθω εδώ, πάνω στην μπλούζα, εδώ μπροστά. Τι έχω βάλει πάνω στην μπλούζα? Είχα κάνει το σχήμα του σταυρού πριν έρθω εδώ. Με τι είχα βάλει επάνω? Είχα βάλει αγιασμό σε σχήμα σταυρού πάνω στην μπλούζα. Κάτι είναι πάνω στο τραπέζι. Μπορείς να έρθεις και να περάσεις μέσα από τον κύκλο. Να μπεις μέσα στον κύκλο εδώ που είμαι. Είναι δύο στην Ιταλιέρα. Έφυγε. Πριν ολοκληρωθεί η έρευνα, η ομάδα αποφάσισε να αφήσει τον εξοπλισμό να καταγράφει μέσα στο εκκλησάκι για περίπου 25 λεπτά, αρχικά χωρίς ψαλμοδία και αργότερα αφήνοντας μια τυχαία ψαλμοδία να ακούγεται. Μήπως έτσι προκαλέσουμε κάποια αντίδραση η οποία μπορεί να πιαστεί στις κάμερες.
Όσο ο εξοπλισμός κατέγραφε μέσα στο εκκλησάκι, εμείς καθόμασταν έξω από το κτίριο στην είσοδο που βλέπει το παράθυρο του μικρού ναΐσκου και βγάζαμε φωτογραφίες. Σε μία από αυτές διαφαίνεται στο παράθυρο μία ανομαλία που παραπέμπει σε γυναικείο πρόσωπο με μαντίλι να καλύπτει το κεφάλι. Λένε πως η όραση είναι η πιο πολύτιμη αίσθηση. Ίσως όμως, για να δεις την αλήθεια ορισμένων τόπων, πρέπει πρώτα να κλείσεις τα μάτια σου. Να μάθεις να βλέπεις όπως έβλεπαν εκείνες. Ήρθαμε αναζητώντας φαντάσματα, ψάχνοντας αποδείξεις σε ένα κόσμο σιωπής και σκότους. Φεύγουμε όμως, έχοντας καταλάβει ότι η αληθινή επαφή δεν καταγράφεται από τις κάμερες. Είναι η στιγμή που το δικό σου σκοτάδι αναγνωρίζει το δικό τους. Dust motes dance in faded light. The halls are breathing in the night. Unseen eyes in empty frames. The silence here still whispers names. On the door the letters gleam, a waking thought from a forgotten dream. They learn to see without their sight. In the deepest dark they found the light. We came for shadows, stayed for souls. The history that takes its tolls. Every footstep a reply beneath the cold and watchful sky. On the door the letters gleam, a waking thought from a forgotten dream. They